Το γνωρίζατε? Η ενασχόληση με τη μουσική επιδρά θετικά σε παιδιά με ΔΕΠΗ, βοηθώντας τα σε 5 σημαντικούς τομείς της καθημερινής του ζωής. Νούμερο 1. Βελτιωμένη συγκέντρωση. Η ενασχόληση με την εκμάθηση ενός μουσικού οργάνου μπορεί να βοηθήσει στη βελτίωση της εστίασης και της διάρκειας προσοχής, καθώς τα παιδιά χρειάζεται να ακολουθήσουν ρυθμό, να διαβάσουν νότες και να παράγουν ήχο. Νούμερο 2. Συναισθηματική έκφραση. Η μουσική παρέχει ένα μέσο για τη δημιουργική και ελεύθερη έκφραση των συναισθημάτων, όπως η χαρά. Νούμερο 3. Ανάπτυξη κοινωνικών δεξιοτήτων. Η συμμετοχή σε ομαδικές μουσικές δραστηριότητες μπορεί να ενισχύσει την ικανότητα συνεργασίας. Νούμερο 4. Γνωστικές και κινητικές δεξιότητες. Μιλώντας συγκεκριμένα, η εκμάθηση πιάνου απαιτεί συντονισμό χεριών και δακτύλων, συνδυάζοντας γνωστική επεξεργασία και λεπτή κινητικότητα. Νούμερο 5. Αυτοέκφραση και αυτοεκτίμηση. Η εκμάθηση ενός μουσικού οργάνου μπορεί να ενισχύσει την αυτοπεποίθηση και την αίσθηση επίτευξης. Τέλος, αναφερόμενοι σε όλους εσάς, αγαπητοί φίλοι, συγγενείς και συμμαθητές, να θυμάστε πως τα άτομα με ΔΕΠΗ είναι πολύ ικανά και ταλαντούχα. Όσο για εσάς, γονείς και εκπαιδευτικοί, μην ξεχνάτε